Θα έρθει καιρός που όλοι θα πιστέψουν. Από το βιβλίο του Αγίου Παϊσίου. Γέροντα, πώς συμβαίνει οι άνθρωποι πιστοί να φτάνουν στην αθεία? Στο θέμα αυτό μπορεί να υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Στη μία περίπτωση μπορεί να ήταν κανείς πολύ πιστός, να ενήργησε η δύναμη του Θεού στη ζωή του με πολλά χειροπιαστά γεγονότα, και ύστερα να έφτασε σε μία θόλωση στο θέμα της πίστεως. Αυτό συμβαίνει όταν λόγου χάρη κάνει κανείς άσκηση, αδιάκριτη με εγωισμό. Πιάνει δηλαδή ξερά την πνευματική ζωή. Τι έκανε ο τάδε Άγιος? Λέει, θα το κάνω κι εγώ, και αρχίζει να κάνει μία αδιάκριτη άσκηση. Σιγά σιγά όμως, χωρίς να το καταλάβει, δημιουργείται μέσα του μία ψευδαίσθηση ότι αν δεν έφτασε στα μέτρα του τάδε Αγίου, κάπου εκεί κοντά πρέπει να είναι. Έτσι συνεχίζει την άσκηση. Αλλά ενώ πριν από αυτόν τον λογισμό τον βοηθούσε η Θεία Χάρις, τώρα αρχίζει να τον εγκαταλείπει. Γιατί τι δουλειά έχει με την υπερηφάνεια η χάρις του Θεού? Οπότε δεν μπορεί πια να κάνει την άσκηση που έκανε προηγουμένως και ζορίζει τον εαυτό του. Με το ζόρισμα όμως δημιουργείται άγχος. Έρχεται και η υπερηφάνεια που είναι μια αντάρα και του δημιουργεί μια θόλωση, και ενώ είχε κάνει τόσα και είχε ενεργήσει η Θεία Χάρις και είχε γεγονότα, αρχίζει σιγά σιγά να έχει λογισμούς απιστίας και να αμφιβάλλει για την ύπαρξη του Θεού. Η δεύτερη περίπτωση είναι όταν θελήσει ένας αγράμματος να ασχοληθεί με το δόγμα. Αυτός δεν είναι καλά. Άλλο να ρίξει μια ματιά για να γνωρίσει το δόγμα. Αλλά και ένας μορφωμένος, αν πάει περήφανα να ασχοληθεί με το δόγμα, και αυτόν, επειδή έχει περηφάνεια, θα τον εγκαταλείψει χάρις του Θεού και θα αρχίσει να έχει αμφιβολίες. Δεν μιλάω φυσικά για έναν που έχει ευλάβεια. Αυτός και μορφωμένος να μην είναι, μπορεί να ρίξει μια ματιά με διάκριση, μέχρι εκεί που μπορεί να εξετάσει και να κατανοήσει το δόγμα. Αλλά ένας που δεν έχει πνευματικότητα και πάει να ασχοληθεί με τα δογματικά, αυτός και αν πίστευε λίγο, μετά δεν θα πιστεύει καθόλου. Γέροντα, η απιστία έχει εξαπλωθεί πολύ στην εποχή μας. Αλλά συχνά βλέπει κανείς και σε αυτούς ακόμη που λένε ότι δεν πιστεύουν στο Θεό να υπάρχει μέσα τους κρυμμένη λίγη πίστη. Μια φορά μου είπε ένα παλικάρι: δεν πιστεύω ότι υπάρχει Θεός. Έλα πιο κοντά, του είπα. Ακούς το αηδόνι που κελαϊδάει? Ποιος του έδωσε το χάρισμα αυτό? Το καημένο. Ένα και ένα συγκινήθηκε. Έφυγε εκείνη η σκληράδα της απιστίας και άλλαξε το προσωπάκι του. Άλλη φορά είχαν έρθει δύο επισκέπτες στο καλύβι. Ήταν περίπου 45 χρονών και ζούσαν πολύ κοσμική ζωή. Όπως εμείς οι μοναχοί λέμε, αφού είναι μάτια αυτή η ζωή, τα αρνούμαστε όλα. Έτσι και εκείνοι. Από την αντίθετη πλευρά όμως, είπαν: δεν υπάρχει άλλη ζωή. Και όταν ήταν νέοι, άφησαν τις σπουδές τους και ρίχθηκαν στην κοσμική ζωή. Έφτασαν σε σημείο να γίνουν ψυχικά και σωματικά ράκη. Ο πατέρας του ενός πέθανε από τη στεναχώρια. Ο άλλος κατέστρεψε την περιουσία της μάνας του και την έκανε καρδιακιά. Μετά από τη συζήτηση που κάναμε, είδαν τα πράγματα αλλιώς. Εμείς αχρηστευθήκαμε, έλεγαν. Έδωσα στον έναν μια εικόνα για τη μάνα του. Πήγα να δώσω και στον άλλο μια εικόνα, αλλά δεν την έπαιρνε. Δώσε μου ένα σανιδάκι από αυτά που πριονίζεις, μου λέει. Δεν πιστεύω στο Θεό, στους Αγίους πιστεύω. Τότε του είπα: ή καθρέφτης είναι κανείς, ή καπάκι από κονσεροκούτι, αν δεν πέσουν οι ακτίνες του ήλιου πάνω του, δεν γυαλίζει. Οι Άγιοι έλαμψαν με τις ακτίνες της χάριτος του Θεού, όπως τα αστέρια παίρνουν φως από τον ήλιο. Τους καημένους τους νέους τους ζαλίζουν με διάφορες θεωρίες. Είχα προσέξει εκεί στο καλύβι ότι συνήθως δύο μαρξιστές πενηντάριδες έμπαιναν στα γκρουπ των νέων για να τους ζαλίσουν. Οι μαρξιστές δεν πιστεύουν, και όταν πας να τους αποδείξεις την ύπαρξη του Θεού, κρίνουν το Θεό και είναι όλο ερωτήσεις. Γιατί αυτό, γιατί εκείνο κτλ. Ο προφήτης Ισαΐας λέει ότι αυτοί που δεν θέλουν να σωθούν δεν καταλαβαίνουν. Μία φορά τους είπα: βλέπετε τα αστέρια? Αυτά δεν είναι βιδωμένα. Κάποιος τα κρατά στο στερέωμα. Για τον Χριστό, όσα είπαν οι προφήτες εκπληρώθηκαν. Έχουμε τόσους μάρτυρες που ήταν πριν πολύ άπιστοι, δήμοι, ειδωλολάτρες, και μετά πίστεψαν στον Χριστό και μαρτύρησαν. Μερικούς τους έκοβαν τη γλώσσα για να μην μιλάνε για τον Χριστό, και με κομμένη γλώσσα μιλούσαν καλύτερα. Κάθε μέρα έχουμε τόσους Αγίους που εορτάζουν. Είναι ζωντανή η παρουσία των Αγίων, και όταν ακόμη εμείς δεν τους βρίσκουμε, εκείνοι μας βρίσκουν. Πολλοί άσχητες στην έρημο που δεν έχουν κάνει ημερολόγιο και δεν ξέρουν ποιος Άγιος γιορτάζει, λένε: Άγιοι της ημέρας, πρεσβεύσατε υπέρ ημών, και παρουσιάζονται οι Άγιοι και τους φανερώνουν και το όνομά τους. Και μάλιστα είναι Άγιοι με δύσκολα ονόματα. Κοιτάνε ύστερα οι ασκητές στο ημερολόγιο και βλέπουν ότι γιορτάζουν εκείνη τη μέρα οι Άγιοι που τους παρουσιάστηκαν. Αυτό πώς το βλέπετε? Μετά μου είπαν: γιατί πάνε οι Άγιοι στους καλογύρους και δεν πάνε να βοηθήσουν το λαό που έχει ανάγκη? Με τι ήρθατε εδώ, παλικάρια? Τα ρώτησα. Με το αεροπλάνο? Όχι, με το αυτοκίνητο, μου λένε. Εντάξει, στο δρόμο που ερχόσασταν, πόσα προσκυνητάρια είδατε? Αυτά δεν φύτρωσαν με τα πρωτοβρόχια. Βοηθήθηκαν οι άνθρωποι από τους Αγίους και από ευλάβεια τα έφτιαξαν, και ανάβουν και τα καντήλια.
Οι πνευματικοί άνθρωποι, όσο πετούν τα υλικά, τόσο ανεβαίνουν. Οι ληστές και αυτοί κάτι απολαμβάνουν. Φτιάχνουν για παράδειγμα τόσα κύπελα και παίρνουν τόσα χρήματα. Άμα φτιάξουν περισσότερα, παίρνουν περισσότερα. Εσείς μόνο την προπαγάνδα κάνετε και σταματάτε εκεί. Δεν έχετε τίποτα να απολαύσετε. Είστε οι πιο ταλέποροι, διότι αν πετύχετε αυτό που θέλετε, δεν θα έχετε κανένα άλλο ιδανικό. Μόνο το βάσανο της μαρξιστικής σκλαβιάς. Στο τέλος μου είπαν: είσαι πολύ καλός άνθρωπος, δίκαιος και σοφός. Πάντως, είτε το θέλουν οι άνθρωποι είτε δεν το θέλουν, θα έρθει καιρός που όλοι θα πιστέψουν, γιατί θα φτάσουν σε αδιέξοδο και θα επέμβει ο Χριστός. Τι καπνός είναι εκεί? Κάτι καίμε, γέροντα. Βάλατε φωτιά με τέτοιον αέρα. Γέροντα, έβρεξε το πρωί. Έστω και να έβρεξε και κατακλυσμό να έκανε, αν σηκωθεί μετά ένας αέρας, γίνεται τέτοια ξερασία, που όλα γίνονται σαν μπαρούτι. Έβρεξε, σου λέει η άλλη. Παλιότερα είχε πιάσει φωτιά εκεί κάτω. Από χαζομάρα σας, το ξεχάσατε? Όταν κανείς ρεζιλευτεί μία φορά, πρέπει στη συνέχεια να είναι πολύ προσεκτικός. Ο Θεός βοηθάει εκεί που πρέπει, εκεί που δεν μπορεί ο άνθρωπος να ενεργήσει ανθρωπίνως. Δεν θα βοηθήσει τη χαζομάρα μας. Ρεζιλεύουμε έτσι και τους Αγίους. Γέροντα, καταλαβαίνει κανείς πάντοτε μέχρι ποιο σημείο πρέπει να ενεργεί ανθρωπίνως. Καταρχάς αυτό φαίνεται, αλλά και αν έχει διάθεση να κάνει αυτό που μπορεί να κάνει και δεν το έκανε, γιατί κάτι τον εμπόδισε, ο Θεός θα τον βοηθήσει σε μια δύσκολη στιγμή. Αν όμως δεν είχε διάθεση ενώ είχε κουράγιο, ο Θεός δεν θα βοηθήσει. Σου λένε λόγου χάρη να βάζεις το βράδυ το σύρτη στην πόρτα και εσύ δεν τον βάζεις, γιατί βαριέσαι. Και λες ότι θα φυλάξει ο Θεός. Δεν είναι ότι έχεις εμπιστοσύνη στο Θεό και δεν τον βάζεις στο σύρτη, αλλά δεν τον βάζεις γιατί βαριέσαι. Πώς να βοηθήσει τότε ο Θεός? Να βοηθήσει δηλαδή τον τεμπέλη? Όταν λέω σε έναν να βάλει το σύρτη και δεν τον βάζει, και μόνο για την παρακοή του θέλει τιμωρία. Ό,τι μπορεί να κάνει κανείς ανθρωπίνος πρέπει να το κάνει, και ό,τι δεν μπορεί να κάνει να το αφήνει στο Θεό. Και αν κάνει λίγο περισσότερο από ό,τι μπορεί, όχι όμως από εγωισμό, αλλά από φιλότιμο, γιατί νομίζει ότι δεν εξάντλησε αυτό που μπορεί να κάνει ανθρωπίνος, πάλι το βλέπει ο Θεός και συγκινείται. Ο Θεός για να βοηθήσει θέλει και τη δική μας προσπάθεια. Βλέπεις, ο Νόε 100 χρόνια παιδευόταν να φτιάξει την Κιβωτό. Πριόνιζαν τα ξύλα με ξύλινα πριόνια. Έβρισκαν άλλα ξύλα πιο σκληρά και τα έφτιαχναν πριόνια. Δεν μπορούσε τάχα να κάνει κάτι ο Θεός ώστε να τελειώσει γρήγορα η Κιβωτός. Τους είπε όμως πώς να τη φτιάξουν, και μετά τους έδινε δυνάμεις. Γι' αυτό να κάνουμε ό,τι μπορούμε εμείς, για να κάνει και ο Θεός ό,τι εμείς δεν μπορούμε. Ήρθε κάποιος στο καλύβι και μου είπε: γιατί καλόγεροι κάθονται εδώ και δεν πάνε στον κόσμο να βοηθήσουν το λαό? Αν πήγαιναν έξω στον κόσμο να βοηθήσουν το λαό, του είπα, θα έλεγες γιατί καλόγεροι γυρίζουν στον κόσμο. Τώρα που δεν πάνε, λες γιατί δεν πάνε. Ύστερα μου λέει: γιατί καλόγεροι πηγαίνουν στους γιατρούς και δεν τους βοηθάει ο Χριστός τους και η Παναγία τους να γίνουν καλά? Αυτή την ερώτηση του λέω, που την έκανε και ένας Εβραίος γιατρός. Αυτός δεν είναι Εβραίος, μου λέει ένας που ήταν μαζί του. Δεν έχει σημασία που δεν είναι Εβραίος, του λέω. Αυτή η ερώτηση Εβραίου είναι, και θα σας πω την απάντηση που έδωσε στον Εβραίο, αφού είναι όμοια η περίπτωση. Εσύ, σαν Εβραίος που είσαι, του είπα, έπρεπε να ξέρεις απ' έξω την Παλιά Διαθήκη. Εκεί στον προφήτη Ισαΐα αναφέρει ότι ο Θεός χάριζε στον βασιλιά Εζεκία, επειδή ήταν πολύ καλός, ακόμη 15 χρόνια ζωής. Έστειλε τον προφήτη Ισαΐα και είπε στο βασιλιά: ο Θεός σου χαρίζει ακόμη 15 χρόνια ζωής, γιατί διέλυσες την άρση των δουλολατρών, και για την πληγή σου είπε ο Θεός να βάλεις επάνω μια τσαπέλα σίκα και θα γίνεις καλά. Αφού ο Θεός του χάρισε 15 χρόνια ζωής, δεν μπορούσε να θεραπεύσει και εκείνη την πληγή. Εκείνη όμως γιατρευόταν με μια τσαπέλα σίκα. Πράγματα που γίνονται από τους ανθρώπους, να μην τα ζητάμε από το Θεό. Να ταπεινωνόμαστε στους ανθρώπους και να ζητάμε τη βοήθειά τους. Μέχρι σε ενός σημείου θα ενεργήσει ο άνθρωπος ανθρωπίνος και μετά θα αφαιθεί στο Θεό. Είναι εγωιστικό να προσπαθεί να βοηθήσει κανείς σε κάτι που δεν γίνεται ανθρωπίνος. Σε πολλές περιπτώσεις που επιμένει ο άνθρωπος να βοηθήσει, βλέπω ότι είναι από ενέργεια του πειρασμού για να τον αχρηστέψει. Εγώ, όταν βλέπω ότι δεν βοηθιέται μια κατάσταση ανθρωπίνος, λίγο πολύ, καταλαβαίνω μέχρι ποιο σημείο μπορεί να βοηθηθεί ο άνθρωπος και από ποιο σημείο και μετά πρέπει να τα αφήσει στο Θεό. Τότε υψώνω τα χέρια στο Θεό, ανάβω και 2 λαμπάδες και αφήνω το πρόβλημα στο Θεό, και αμέσως το ακτοποιείται. Ο Θεός ξέρει ότι δεν το κάνω από τεμπελιά. Γι' αυτό, όταν μας ζητούν βοήθεια, πρέπει να διακρίνουμε και να βοηθούμε σε όσα μπορούμε. Σε όσα όμως δεν μπορούμε, να βοηθούμε έστω με μια ευχή και να τα αναθέτουμε μόνο στο Θεό. Και αυτό άλλωστε είναι μια μυστική προσευχή. Από το βιβλίο του Αγίου Παϊσίου Αγιορείτου, Λόγοι Β, Πνευματική Αφύπνιση, σελίδα 154.